μαζί του με το νούμερο 155 ο Νικολάου ο Γιώργος στη δεύτερη θέση. Καταφέρει και αυτός να ξεπεράσει τον Γιώργο τον Πατέ. Γιώργο, είχαμε πάρα πολύ καιρό να σε δούμε στο βάθρο. Φαντάζομαι μια στιγμή θα την περίμενες χρόνια. Περιμένω να μας πεις τις εντυπώσεις σου για τον αγώνα και τη διαδρομή. Ο αγώνας ήταν λίγο συντηρητικός στην αρχή, πήγαμε με τον Πατέ μετά τα δύο τα παιδιά. Μετά ο Γιώργος βοήθησε να φέρει δυνατό ρυθμό και να το βρήκα. Αλλά συνέχεια με θέση σε μεδίου και σε λάθος. Εντάξει, εγώ ήμουν πολύ καλά στην ώρα, πήγαμε σχετικά και ήταν πολύ δεύτερο. Τη διαδρομή την ήξερες από το πανελλήνιο πρωτάθλημα που έγινε πέρυσι εδώ πέρα και πάλι στο Λουτράκι. Εσύ μπορείς να μας πεις περισσότερα από αυτά που είπε ο Γιώργος? Εντάξει, να κάνει και ήταν προφερός και καιρός, τώρα είχαμε άλλες σκεπτικές συνθήκες, ήταν πάρα πολύ ωραία. Τι να πω πιστεύω, Αργυρώνω τα λοιπόν για τον Γιώργο, συγχαρητήρια για τον αθλητή του